Γεια σας, ονομάζομαι Ξένια, είμαι 17 ετών και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο. Πρόκειται για ένα βίντεο γνωριμίας εισαγωγικά, όπου θα σας πω κάποια πράγματα για μένα. Στο συγκεκριμένο κανάλι θα βλέπετε κομμάτια της καθημερινότητάς μου. Γι' αυτό ονόμασα και το κανάλι Living with Ξένια. Η καθημερινότητά μου είναι όπως όλων των παιδιών της ηλικίας μου. Ξέρετε, εκδρομές, βόλτες, ταινίες, συναυλίες, τα πάντα. Το να ξεκινήσω το YouTube πιστεύω πως ήταν μια πάρα πολύ συνειδητή επιλογή μου, καθώς το ζητούσα από την ηλικία των 10 ή 11 ετών νομίζω, από τους γονείς μου, και επειδή ήμουν πάρα πολύ μικρούλα, δεν μου επέτρεπα και πιστεύω πως έκαναν πολύ καλά, καθώς το διαδίκτυο κρύβει πάρα πολλούς κινδύνους, τους οποίους κανένας δεν μπορεί να φανταστεί. Τέλος πάντων, πιστεύω πως για το κάθε πράγμα υπάρχει κατάλληλη στιγμή και νομίζω ότι τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή και γι' αυτό. Η αγαπημένη μου σειρά που τη βλέπω συνεχώς, ξανά και ξανά, όσες φορές και να τη τελειώσω, την ξαναρχίζω, είναι φυσικά το The Vampire Diaries. Νομίζω ότι τον Αύγουστο που το Netflix το ξαναπρόσθεσε, όλοι είχαμε φάει κόλλημα με αυτή τη σειρά και έγινε μία από τις αγαπημένες μας, θεωρώ. Επίσης μου αρέσουν πάρα πολύ τα thriller και οι δύο πιο αγαπημένες μου συλλογές είναι η συλλογή των Annabelle 1, 2 και 3 και η συλλογή των The Nun, πάλι 1, 2, 3. Νομίζω ότι όλοι μας γνωρίζουμε αυτές τις συλλογές, καθώς είναι all time classic. Εάν θέλετε μπορείτε να με κάνετε ένα follow και στα social μου, θα σας τα αφήσω κάπου εδώ και κάτω στην περιγραφή. Οπότε ναι, αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!